Γέα πυρήμιχθήτο, ζαμάν φου. Αριθμός 5. Γεια σας Έλληνες! Γεια σας Έλληνες λεβέντες, με τις έξυπνες κουβέντες. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Τρέχετε να προλάβετε, μα όταν καταλάβετε ότι σας βάζουν στο χώρο, θα είστε έξω από εδώ. Ότι σας βάζουν στο χώρο, θα είστε έξω από εδώ. Γεια σας Έλληνες λεβέντες, με τις έξυπνες κουβέντες. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Παίζετε βιολί για άλλους, για μικρούς και για μεγάλους. Κόπτεστε πολύ, μιλάτε, μα δεν βλέπετε που πάτε. Κόπτεστε πολύ, μιλάτε, μα δεν βλέπετε που πάτε. Συνέλθετε πριν είναι αργά, αλλάξτε ταμπουρά γοργά. Κάντε επιτέλους μια αρχή, να σκέπτεστε με προσοχή. Κάντε επιτέλους μια αρχή, να σκέπτεστε με προσοχή. Γεια σας Έλληνες λεβέντες, με τις έξυπνες κουβέντες. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Κάνετε τους πονηρούς μες στους άσχημους καιρούς. Πειραιάς, Δεκέμβριος 2001. Γεώργιος Βελιανίτης, Παξινός ποιητής. Απρόκλητες ψυχρές διώξεις αμερόληπτων αποδοτικών δημοσίων υπαλλήλων και στρατιωτικών κάποιων εποχών προς εγκαθίδρυση αισχρού κομματικού κράτους. Αριθμός 65. Ο θεματοφύλακας είναι τίμιος, σοβαρός, με λαμπρό μέλλον, καθαρός. Ψάχνει την επιτυχία, μα τον βρίσκει ατυχία. Έρχονται οι φωτισμένοι, κάνουν σαν δαιμονισμένοι. Έχουνε μεγάλη φόρα, βλέπει μία μαύρη μπόρα. Φθάνει νέα αγγελία, φοβερή παραγγελία. Το δικό τους να προσέξει, αλλιώς δεν θα ξαναφέξει. Του διαλύουνε τα πάντα, τον εκάνουνε στην πάντα, τον εβάζουνε στην πρίζα κι άλλοι αρπάζουνε τη μίζα. Τηλέφωνα με δίεση, λειτουργεί υποπίεση, τη μια τον καπελώνουνε, την άλλη τον μαλώνουνε. Πολλά χρόνια έχει σπουδάσει, τώρα γιατί να τα χάσει. Όταν χάσει τη δουλειά του θα τραβάει τα μαλλιά του. Λέει τότε παν χαμένα, ποιος θα με βοηθήσει εμένα. Έτσι κι αλλιώς θα έρθει άλλος, πιο ωραίος παπαγάλος. Υπομένει, περιμένει να χαθούν οι λυσασμένοι.
Κι όταν η μπόρα περνάει, το ποτάμι δεν γυρνάει. Ο καθένας σαλονίζει, αυτός όμως συνεχίζει να βοηθάει και να κτίζει, την ψυχή του να γεμίζει. Κάτι για να περισσώσει πριν το κάθε τι τελειώσει. Να ο θεματοφύλακας, των οσίων ο φύλακας. Παξί, Αύγουστος 2002, Γεώργιος Βελιανίτης, παξινός ποιητής, εθνικά υπερήφανος για μια Ελλάδα νέα με πολλά κλοπημαία. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Αριθμός 79. Κάνε ό,τι νομίζεις. Σαν σου πει αυτή τη φράση, ο αρμόδιος σε έχει σκάσει, η ψυχή σου έχει βράσει, μια αηδία σε έχει πιάσει. Την πρόταση δεν δέχτηκε, τώρα την παραδέχτηκε. Έχει χάσει τον καιρό του να περάσει το δικό του. Δεν πρέπει όμως να χαίρεσαι, σφιγμομετρά πως φέρεσαι. Έχασε σπουδαίο χρόνο και υποχωρεί με φθόνο. Σου πασάρει την ευθύνη μέχρι να ειδεί τι θα γίνει. Έχει πάντα την ελπίδα να σε ρίξει στην παγίδα. Η ανάγκη παραμένει, η συμφορά περιμένει, αλλά δεν τον ενδιαφέρει, κοιτάει πως τον συμφέρει. Με τέτοια ανεύθυνα μυαλά, άντε να πάνε όλα καλά. Συ όμως δεν υποχωρείς, με τεμποδίων προχωρείς, την ευθύνη αναλαμβάνεις, με μικρόψυχους ταβάνεις. Μες στην άχρηστη διαμάχη δίνεις την τελική μάχη. Απαιτείται να έχεις σθένος να αντέξεις αυτό το μένος. Μα μην ξεχνάς τους θεατές, είναι οι τελικοί κριτές. Πειραιάς, Ιούνιος 2003. Γεώργιος Βελιανίτης, παξινός ποιητής. Αριθμός 20. Ζήτημα αρχής. Σαν το τοπίο είναι γκρίζο, μην αρνηθείς να το διαβείς. Όταν διστάσεις κάνεις πίσω, δεν θα μπορέσεις να σταθείς. Δεν θέλει δίλημμα ο δρόμος, δω είναι ζήτημα αρχής. Όταν σε γυροφέρνει ο φόβος, μη σε εμποδίσει να σκεφτείς. Να έχεις πάντα την ελπίδα ότι θα δείξει ο καιρός. Έχεις αόρατη ασπίδα εφόσον είσαι καθαρός. Φαντάσματα που σε τρομάζουν σαν τον καπνό θα διαλυθούν. Βεβαίως την ψυχή τραντάζουν, στιγμές δικαίωσης θα έρθουν. Όποιος συμβιβασμό αν κάνει εκείνος που δεν έχει αρχή, στο τέλος το παιχνίδι χάνει, μόνο η ντροπή κυριαρχεί. Πειραιάς, Δεκέμβριος 1998. Γεώργιος Βελιανίτης, παξινός ποιητής. Ότε κατήλθες προς τον θάνατον, η ζωή θάνατος, τότε τον άδειν ανεκρόσας
τι αστραπητήστε οτιτός. Ότε δε και τους τεθνεώτας εκ των καταχθονίων ανέστησας, πάσε δυνάμεις των επουρανίων εκραυγαζών. Ζώδο τα Χριστέ, ο Θεός ημών δόξα σοι. Δεύτερο βραβείο Πανελληνίου Διαγωνισμού Χοροδίας Ορχήστρας Νέων, Αθήνα, 20 Απριλίου 2004. Αριθμός 85. Είσαι ο μόνος υπεύθυνος. Η ευθύνη δεν γνωρίζει ηλικία. Στις δυνατές στιγμές σου είσαι μόνος. Θα έρθει να σε βρει η αδικία. Διάκριση δεν θα σου κάνει ο πόνος. Εκείνο όμως που έχει σημασία είναι να προχωράς κόντρα στο φόβο. Πάντα να προσπαθείς να τον δαμάσεις. Συνέχεια να παίρνεις αποφάσεις. Να μην υπολογίζεις το συμφέρον. Κάθε συναλλαγή να πολεμήσεις. Συνάνθρωπο ποτέ μην αδικήσεις. Το ηθικό στοιχείο να τιμήσεις. Έτσι θα έχεις δυνατή ψυχή τις κακουχίες να αντιμετωπίσεις. Κι αν σε κτυπήσει του κακού το βέλος, να έχεις ένα δοξασμένο τέλος. Παξί, Σεπτέμβριος 2003. Γεώργιος Βελιανίτης, Παξινός ποιητής.